Χριστουγεννιάτικη σήμερα η ατμόσφαιρα στην πόλη της ΕΚΟ, αλλά και βέβαια στο Δήμο. Οι μελωδικές φωνές των παιδιών καταρχήν που ξεκίνησαν από νωρίς για να πούν τα κάλαντα και να πάρουν το πουναμά τους, γέμισαν την πόλη και την αίθουσα του γραφείου του Δημάρχου με αρμονίες, ελπίδες, αισιοδοξία, τρυφερότητα. Τα παραδοσιακά κάλαντα των Χριστουγέννων και διασκευασμένα, προσαρμοσμένα στις καταστάσεις της εποχής μας, τα παραδοσιακά κάλαντα της Πρωτοχρονιάς έψαλαν χθες το πρωί στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κόνης Σύρο κ. Ναθαναήλ, μαθητές και εκπαιδευτικοί του 7ου Δημοτικού Σχολείου. Τα κάλαντα της Πρωτοχρονιάς προέρχονται από την Ίσυρο, όπως επισημαίνει η πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων, Άννα Καμπανή. Τι ωραία κάλαντα. Τα κάλαντα της Πρωτοχρονιάς. Είναι παραδοσιακά, μετά το 1928 τα λέγανε οι μαθητές του Ιπποκρατίου Γυμνασίου. Πολύ συγκινούμε που το αναβιώσατε. Εκ μέρους όλου του προσωπικού του 7ου Δημοτικού Σχολείου αποφασίσαμε να βγούμε να πούμε τα κάλαντα, ξεκινώντας από το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας που είναι πάντα δίπλα μας, και να κάνουμε μία βόλτα σε όλους όσους είναι δίπλα μας, δίπλα στα παιδιά μας, με μία διαφορετική μορφή καλάντων. Ξεκινήσαμε με τα κάλαντα που λεγόταν μετά το 1928, διασκευασμένα με τις ανάγκες τις σημερινές της εποχής μας, και επίσης τα πρωτοχρονιάτικα κάλαντα της Δωδεκανήσου. Το όλο θέμα είναι θέμα αγάπης, σεβασμού προς την τρίτη ηλικία, προς τα παιδιά και προς όλους τους συνανθρώπους μας. Διασκευασμένα τα κάλαντα, προσαρμοσμένα στη σύγχρονη εποχή. Βεβαίως, διασκευασμένα για τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη, για την τρίτη ηλικία όπως σας είπα, για το σχολείο μας, το κτηριακό και γενικά για τα θέματα της παιδείας που είναι πολύ ευαίσθητα σήμερα και πολύ σοβαρά. Κυρία Καμπανή, τα κάλαντα αυτά έρχονται κατά κύριο λόγο από την Ίσυρο, αν και συνηθίζονταν παλαιότερα κατά την Ιταλοκρατία, κυρίως και στην ΚΟ. Πώς επιβίωσαν μέσα στο πέρασμα των χρόνων?
Γεια σας, χρόνια πολλά να πω κι εγώ. Αποφασίσαμε ο Σύλλογος, οι δάσκαλοι σε συνεργασία με το Σύλλογο να αναβιώσουμε αυτό το έθιμο. Πραγματικά ξέρω, πηγές δεν υπάρχουν, όμως όλα τα στοιχεία, οι πληροφορίες λένε ότι τα κάλαντα αυτά είναι, τα πρωτοχρονιάτικα είναι από την Ισήρο. Τα έγραψαν νησίδιοι ποιητές. Είναι από την Ιταλοκρατία και σκοπό ήταν για φιλανθρωπικό σκοπό βέβαια, και η εξόρμηση αυτή γινόταν τότε με το δάσκαλο του χωριού, τον παπά, τους κατοίκους, τους μαθητές, για φιλανθρωπικό σκοπό. Αυτό λοιπόν αποφασίσαμε να αναβιώσουμε και σήμερα στην ΚΟ. Ο σκοπός δηλαδή φιλανθρωπικός κατά κάποιο τρόπο ή απλά η αναβίωση ενός παραδοσιακού εθήμου? Η αναβίωση κυρίως. Η αναβίωση. Οπότε θα έχετε συνέχεια σήμερα? Ναι, ακολουθούν κι άλλα, ναι. Ευχαριστώ πολύ, χρόνια πολλά, να είστε καλά. Εμείς είναι γενναία με θάρρος και με ελπίδα, θα πούμε την πρωτοχρονιά στη λατρευτή πατρίδα, θα πούμε την πρωτοχρονιά στη λατρευτή πατρίδα. Δώστε όλοι τον όβολο σας κι είναι μέγας ο σκοπός. Ιερότατος εν γέννη πατριωτικός. Συλλογιστείτε σήμερα την τρίτη ηλικία, το κολοριά και ανέργους που ζουν χωρίς φροντίδα, το κολοριά και ανέργους που ζουν χωρίς φροντίδα. Δώστε όλοι τον όβολο σας κι είναι μέγας ο σκοπός. Ιερότατος εν γέννη πατριωτικός. Συλλογιστείτε ανθρώπους που μένουν στο σκοτάδι, την προστασία σας ζητούν, το φως να δουν και πάλι. Την προστασία σας ζητούν, το φως να δουν και πάλι. Δώστε όλοι τον όβολο σας κι είναι μέγας ο σκοπός. Ιερότατος εν γέννη πατριωτικός. Συλλογιστείτε κάποτε, είχαμε και σχολεία και τώρα προσπαθούμε εμείς για ελληνική παιδεία, και τώρα προσπαθούμε εμείς για ελληνική παιδεία. Δώστε όλοι τον όβολο σας κι είναι μέγας ο σκοπός. Ιερότατος εν γέννη πατριωτικός. Πολύ ωραία. Είναι και επίκαιρα τα κάλαντα. Σχεδόν τα σχολεία λειτουργούν με την δική σας φροντίδα των δασκάλων και ο σκοπός είναι πατριωτικός, εκπαιδευτικός λέγανε οι σύλλογοι των γονέων, αθλητικός λέγανε οι σύλλογοι, αλλάζανε το κατάληξη ανάλογα με το ποιος σύλλογος ήταν. Πάντως χαίρομαι πολύ, συγχαρητήρια που αναβιώσετε τα κάλαντα αυτά. Εγώ βέβαια τα ακούω κάθε χρόνο στην Ίσυρο αυτά, γιατί εκεί δεν σταμάτησαν ποτέ. Είναι αυτά τα κάλαντα. Όπως στην Ίσυρο τα κάλαντα λέγονται το βράδυ. Μετά τον Ασπερίδη. Είναι η παλαιά συνήθεια το καλή Ασπέρα. Εγώ είμαι χαρούμενος κάθε φορά που σας βλέπω. Βέβαια σας αισθάνομαι που είσαστε δίπλα, την κυρία Διευθύντρια, τις δασκάλες, τους δασκάλους, και έτσι χαίρομαι που είστε δίπλα μου
αισθάνομαι ότι είμαστε γείτονες.